ευρύτερη περιοχή εδώ του Δήμου που έχει ανάγκη από το Δήμο. Ευχαριστώ πολύ. Το οποίο είναι γραμματόσημα και το οποίο δεν έχει καμία άλλη αρμοδιότητα και κοστίζει. Για εμάς όμως είναι ο πνεύμονας ενός της περιοχής. Η απόφαση αυτή είναι απαξίωση για την περιφέρεια. Είναι απαξίωση γιατί δεν γνωρίζουμε ότι τα ΕΤΑ δεν είναι μόνο γραμματόσημα. Είναι το μέρος που πληρώνονται οι συντάξεις, το μέρος που η τρίτη ηλικία κάνει όλες τις συναλλαγές, είναι τα πακέτα που λαμβάνουν η τρίτη ηλικία από το εξωτερικό, από τα παιδιά τους. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένας πνεύμονας για εμάς τα ΕΤΑ. Οπότε, η απόφαση αυτή είναι και απαξίωση της τρίτης ηλικίας. Και εμείς αυτό δεν θα το δεχτούμε. Γιατί όλοι αυτοί εδώ, οι παππούδες και οι γιαγιάδες, πρέπει να τους σεβόμαστε. Δεν μπορούμε να έχουμε ένα κράτος το οποίο δεν σέβεται τον άνθρωπο. Και εδώ μιλάμε για μια απαξίωση αυτής της τρίτης ηλικίας και εμείς δεν θα το δεχτούμε αυτό. Πρέπει να βρεθούν άλλες λύσεις. Θα έπρεπε να έχουν γίνει κάποιες συζητήσεις προκειμένου να υπάρξει κάποια διαβούλευση με τη Δημοτική Αρχή. Δεν ενημέρωσαν τον Δήμο. Είναι δυνατόν μια τέτοια απόφαση να μην επηρεάζει τον Δήμο? Και εγώ που είμαι η Δήμαρχος, ποια είναι η ευθύνη μου? Δεν έχω ευθύνη να προστατεύσω την τρίτη ηλικία? Έχω ευθύνη. Τεράστια ευθύνη. Και δεν μπορούμε άλλο να βλέπουμε το κράτος ως ένα τεχνοκρατικό μόνο κράτος. Πρέπει το κράτος να έχει και ψυχή και να δίνει σημασία στον άνθρωπο. Αλλιώς δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Εμάς εδώ στην επαρχία κλείνουν τα καφενεία, κλείνουν τα σχολεία, κλείνουν οι δημόσιες υπηρεσίες και ξέρετε τι κάνουνε? Και γεμίζουν τα βουνά μας με ανεμογεννήτριες. Πώς θα επιβιώσουμε? Αλήθεια ρωτάω, πώς θα επιβιώσουμε? Δεν μπορούμε έτσι να επιβιώσουμε. Ελάτε, λέμε, στην κεντρική εξουσία να έρθει να συζητήσει, να έρθει να δει και να αντιληφθεί ποια είναι τα προβλήματά μας. Δεν μπορούμε άλλο την απαξίωση. Πρέπει να μας σεβαστούμε. Και εμείς εδώ είμαστε να δουλέψουμε όλοι μαζί. Γιατί εμείς από τα βουνά μας δεν θα φύγουμε. Θα κάτσουμε να παλέψουμε. Αλλά θα σεβαστούμε την τρίτη ηλικία. Κάθομαι εδώ με τη Βουλία όπως και πραγματικά για αυτή και για όλους τους άλλους, εγώ δεσμεύομαι ότι θα πολεμήσω. Και όχι μόνο εγώ, σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο το έχει αποφασίσει αυτό. Θέλουμε συζήτηση. Αυτό ζητάμε. Και ξέρετε κάτι, αυτή τη στιγμή δεν μπορούσαν να έρθουν όλοι οι παππούδες και οι γιαγιάδες. Γιατί δεν έχουν τα μέσα. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνει η κεντρική εξουσία. Οπότε, όλοι μαζί τονίζουμε την αντίδρασή μας και πάμε να βρούμε μία λύση. Στις ορεινές περιοχές, τα ΕΤΑ δεν πρέπει να κλείσουν. Τα ΕΤΑ είναι η καρδιά μιας ορεινής περιοχής και θα παλέψουμε να μείνουν ανοιχτά. Και είμαι σίγουρη ότι θα το καταλάβουν η κεντρική εξουσία. Θα το καταλάβει αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να
να ζούμε μόνο κοιτώντας αριθμούς. Πρέπει να κοιτάμε και τον άνθρωπο. Ευχαριστώ για τη συμμετοχή και να κάνουμε μαζί, όλοι μαζί αυτόν τον αγώνα. Ο αγώνας μας δεν έχει χρώματα πολιτικά. Είμαστε όλοι ενωμένοι για την επιβίωσή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ας αγωνιστούμε όλοι μαζί.